Καλησπέρα φιλαράκια μου. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το πίσω φρένο στο χέρι. Μου έχει ζητηθεί να δείξω ακριβώς τη συνδεσμολογία και εγώ θα το κάνω πολύ ευχαρίστως. Με μεγάλη μου χαρά να δει και ο υπόλοιπος κόσμος το τι μπορεί να κάνει στο μηχανάκι του, ώστε να έχει ένα πίσω φρένο στο χέρι. Λοιπόν, ξεκινάμε από την τρόμπα, που είναι μια κινέζικη τρόμπα του εμπορίου. Κάνει και για τα δύο φρένα, μπροστά ή πίσω, τέλος πάντων, όπως θέλετε το χρησιμοποιείτε εσείς. Τη βάζετε ανάποδα κανονικά. Η τρόμπα είναι αυτή. Εδώ είναι το δοχείο, κανονικά. Και κάπως έτσι είναι τοποθετημένο το φρένο με το συμπλέκτη. Κάτω το φρένο, πάνω συμπλέκτης. Αν θέλεις να κάνεις και πιο πολλά κόλπα stand, που με αυτό το μηχανάκι δεν θα έλεγα ότι είναι και η καλύτερη ιδέα, κόβεις και το συμπλέκτη εδώ πέρα, ώστε να σε βολεύει να τα πιάνεις και τα δύο. Σωληνάκι υψηλής, το οποίο πηγαίνει προς τα πίσω. Συνεχίζοντας, έρχεται κανονικά στη γραμμή του παράλληλα μαζί με το άλλο το φρένο, το εργοστασιακό, και καταλήγουμε στην δαγκάνα. Στη δαγκάνα μας, η οποία βέβαια είναι διπίστωνη δαγκάνα, δεν είναι σαν τη μαμά. Είναι από μπροστινό φρένο Yamaha. Αν δεν κάνω λάθος, WRF πρέπει να είναι. Πάντως είναι σίγουρα διπίστωνη. Και σας πληροφορώ ότι το φρένο είναι πολύ απότομο. Δηλαδή σίγουρα θέλει κάποια εκμάθηση, γιατί είναι επικίνδυνο να φύγεις μπροστά. Λοιπόν, και εδώ έχουμε έναν αντάπτορα, ο οποίος έχει πιάσει στο ψαλίδι πάνω, κανονικά. Βλέπουμε εδώ, πολύ όμορφο. Και πιάνει πάνω η δαγκάνα μας. Αυτή λοιπόν είναι η συνδεσμολογία του πίσω φρένου στο χέρι, όπως σας έδειξα. Στοιχίζει περίπου στα 300 με 350 ευρώ, αναλόγως και τι δαγκάνα βέβαια θα βάλετε, τι τρόμπα. Το σωληνάκι εντάξει είναι στάνταρ. Τώρα ο καθένας αποφασίζει. Άλλοι τα θεωρούν πολλά, άλλοι τα θεωρούν λίγα. Εγώ τα θεωρώ φυσιολογικά, από το να έχω ένα φρένο στο χέρι που θα με προστατέψει τη δύσκολη στιγμή. Όλοι ξέρουμε ποια είναι αυτή η δύσκολη στιγμή. Οπότε εφόσον έχουμε ένα φρενάκι στο πόδι για όταν είμαστε κάθιστοι, έχουμε και ένα φρενάκι στο χέρι για όταν είμαστε όρθιοι στη σέλα. Ίσως, μπορεί, δεν ξέρω. Αυτά από μένα για σήμερα φιλαράκια. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.